βυθός μαζί κι ορίζοντα. Το κορμί κι ορμή μυστήριο, δαχτυλίδι μαύρο με την πέτρα του. Ποιος καημός χωράει στα μέτρα του και μετά το για μαρτύριο. Στο όνομα σου Αναστασία, κρεμασμένα λες χιλιατάματα, σαν μανάρχιο φως μες στη νύχτα με τα κλάματα. Τελικά η ζωή τρία γράμματα. Και μετά η φωνή δυνάμωσε το μαζί, το ναι, τα βήματα. Το γιατί χαρτί τετράγωνο με σβησμένα χρόνια περιθώρια μου ζητάει η ψυχή σου όρια, μα το χώμα υγρό κι αγωνό. Στο όνομα σου Αναστασία, κρεμασμένα λες χιλιά θάματα, σαν πανάρχιο φως μες τη νύχτα με τα κλάματα. Τελικά η ζωή τρία γράμματα. Πώς ήταν χθες? Πολύ ωραία. Ήταν και ο μεγάλος? Ήταν μαζί με ένα κορίτσι, περίπου στην ηλικία του. Και ποια είναι αυτή? Αναστασία Μελάτη λένε. Σπουδάζει ηθοποιός. Είσαι ο άνθρωπός μου. Παρακαλώ. Νικόλ, Αντώνης. Είσαι πολύ νέος για να καταλάβεις τι μου πρόσφερες όλο αυτό τον καιρό. Τι? Άστο. Θέλω να μάθω. Άστο. Θέλω. Άστο, είπαμε. Θα βγεις? Αργότερα, εσύ. Πού θα πας? Δεν ξέρω γιατί. Έλεγα μήπως ήθελες να φάμε μαζί. Το ξέρεις ότι ο Αντώνης εδώ και 5 χρόνια έχει δεσμό με μια γυναίκα? Άκουτε, λοιπόν. Η γυναίκα αυτή εγκατέλειψε τον άντρα της για χατήρι του Αντώνη μας. Ξέρεις ποιος είναι αυτός που σε έφερε στο σπίτι? Ποιος? Δεν ξέρεις, ε? Ή κάνεις πως δεν ξέρεις? Ο γιος μου είναι! Από πότε? Από πότε πηδιέσαι μαζί του, λέγε! Αφού σε θέλω. Δεν ζω χωρίς εσένα. Πεθαίνω αν φύγεις. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Θα κάνω μεγάλο κακό. Ξέρεις τι μου είπε? Πως αν δεν χωρίζω με τον Αλέξανδρο και δεν μείνω μαζί του θα το πει. Δεις που θα το κάνει. Ciao, vorrei parlare col signore Luigi. Sì, scusi, da parte del signor Alexio sto Hong Kong. Sì, anche io potrei telefonare. Sì, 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 grazie. Ciao.
Ναι. Σας θυμίζω το ραντεβού σας στις 2 με την Byron. Καλά. Ναι. Ο κύριος Αλεξίου, από Hong Kong. Δώσ' το μου. Ναι, σ' ακούω. Όχι, Σπύρο. Δεν θα ανέβω. Θα στα στείλω με φάξ. Ποιος? Δεν ξέρω. Ίσως την άλλη εβδομάδα. Θα φροντίσω να σου στείλω ό,τι χρειάζεται. Σήμερα. Έγινε. Στελά. Ακύρωσε το εισιτήριο για Hong Kong. Μα είναι ήδη πάνω στο γραφείο μου το εισιτήριό σας. Καλά. Άστο. Είστε πίσω στις 2. Ναι. Πτώμα. Καθόλου. Καλά έκανες. Αλήθεια. Πώς είναι, μωρέ? Πώς να είναι. Εντάξει. Το πήρες το γράμμα? Εξαρτάται. Ποιο γράμμα? Το τελευταίο, αυτό με τις 28 σελίδες. Το πήρα. Να ήταν κι άλλο. Μόρφινες. Ναι. Πολύ. Δεν φαντάζομαι να βρεις κανέναν άλλον. Πού τέτοια τύχη, Σπύρο μου, πού? Έτσι λες? Ο Σπύρος ζηλεύει, δεν το πιστεύω. Εγώ πάντα ζηλεύω. Ξεχνάς. Α, τότε με το φόντα. Και όχι μόνο τότε. Υπήρχαν και άλλα που δεν τα ξέρεις. Αχ, ο Σπύρος ο θέλος. Αχ, θα τρελαθώ. Ξέρεις βέβαια γιατί συμβαίνουν όλα αυτά, ε? Ίσως να φταίει ο στρατός. Όχι, Σπύρο μου. Δεν φταίει ο στρατός. Δεν φταίει καθόλου ο στρατός. Όποιος υποψιάζεται συνέχεια τον άλλον, αυτός που τα έχει κάνει ήδη. Εσύ μια ζωή τις κορόιδευες όλες. Πώς να φανταστείς ότι κάποια είναι με σένα και μόνο με σένα? Σου έχει τύχει ποτέ? Τώρα. Ναι, ας μη σε είχαν κλεισμένο εδώ μέσα και σου έλεγα. Έτσι πιστεύεις? Αλλάζει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος δεν αλλάζει. Ερωτεύεται. Μακάρι. Μπορώ να σου μιλήσω? Όχι. Μια στιγμή. Σε παρακαλώ. Είναι πολύ σημαντικό για μένα. Όχι για μένα. Γιατί το κάνεις αυτό? Πες τι έχεις να πεις. Εδώ. Η Δεσποινής Μελά. Δεν θα έρθει σήμερα. Δεν είχε φωτογράφηση? Είχε, αλλά τηλεφώνησε πως δεν θα έρθει. Είναι σπίτι της? Δεν ξέρω, κυρία. Μήπως έχει το τηλέφωνο του σπιτιού της? Δυστυχώς είναι απόρριτο. Εσείς δηλαδή δεν το έχετε? Σας είπα, είναι απόρριτο. Σας ερώτησα κάτι και δεν μου απαντήσατε. Σας απάντησα, κύριε. Πού πάτε, κύριε? Ναι, έχω μια σχέση εδώ και χρόνια. Και φλερτάρω κι άλλες γυναίκες.
Όμως εκείνο το βράδυ ήταν αληθινό. Το νιώθα. Και όλα αυτά τα σκηνικά που λες τα έκανα περισσότερο για μένα. Για να ξεφύγω από όλα αυτά που ζω. Μπορεί να πίστευα πως εσύ ήσουν η αφορμή για αυτά. Μου έχεις πει ότι το έχεις. Δεν το έχω. Μου έχεις πει ότι εσύ έχεις τα μέσα και στο έχει δώσει. Παύλο, κάθισε, σε παρακαλώ και ηρέμησε. Θα φροντίσω να την βρω και θα της πω να σε πάρει. Θέλω το τηλέφωνο. Εκεί δεν ανοίγεις. Δες πρώτα. Αυτός είναι. Ποιο μιλάς? Μπορείς να μου πεις γιατί ξεκουφαίνεις όλη τη γειτονιά? Περίμενε μισό λεπτό. Μιλάω. Κλείσε να σου πω. Τι έγινε, νευράκια? Θα πεις τι θα κοιταζόμαστε. Θα βγούμε το βράδυ. Με διέκοψες από το τηλέφωνο για να με ρωτήσεις αν θα βγούμε το βράδυ. Τόσο σοβαρό τηλεφώνημα ήταν. Δικό μου θέμα. Και δικό μου. Όταν βάζεις τη μουσική στη διαπασόν και ενοχλούμε τον κόσμο μεσημεριάτικα. Τι σχέση έχει τώρα το τηλεφώνημα με τη βραδινή έξοδο και τη μουσική? Απόλυτη. Για πες μου πώς θα συνδέεις. Αλεξανδρέ, τις ηρωνίες σου αλλού. Συμφωνεί. Δεν μου λες. Χάλασε καμιά δουλειά σου και ήρθες να ξεσπάσεις πάνω μου. Καμιά δουλειά δεν χάλασε. Αυτό το σπίτι είναι εν διαλύση. Εσείς το διαλύσατε. Άλλο λέω. Κι εγώ, λοιπόν, με θες τίποτα άλλο? Περιμένουν. Ναι, περιμένουν. Α, όσο για το βράδυ, αν είναι ένας έτσι, δεν κάνω κέφι. Κάνω όμως εγώ. Δεν σου φαίνεται. Εγώ θα βγω. Θέλω να βγω. Δεν με ενδιαφέρει, ας κάνει ό,τι θέλει. Ας του πει ό,τι θέλει. Ιδέα δεν είχα. Στο κάτω-κάτω αν αυτή είναι πατέρας και γιος, δικό της το πρόβλημα. Να σου πω, βρε παιδί μου. Ό,τι και να μου λες εσύ, εγώ θα δω τον Αλέξανδρο. Δεν είπα να μην τον βλέπεις. Κάτι πρέπει να κάνεις όμως. Πες του την αλήθεια να ξεμπερδεύεις. Εγώ, γιατί? Εγώ είπα στον Παύλο να χωρίσουμε. Να, το ξαναείδες. Τέρμα οι απειλές. Θα βλέπω όποιον θέλω και όποτε θέλω. Δεν πρόκειται να δεχτώ εκβιασμούς από κανέναν. Δεν πρόκειται να βγάλω εγώ τον καρκίνο επειδή αυτός. Δεν είπαμε να βγάλεις τον καρκίνο. Πάμε. Όπου να είναι. Εσύ που θες. Δεν με νοιάζει καθόλου. Ούτε εμένα.
Βιβλιογράφηση ή γράμμα. Γράμμα. Παρακαλώ. Δάφνη. Έλα μπαμπά, τι κάνεις. Τι κάνεις αγάπη μου. Ας τα λέμε καλά. Ο στρατιώτης έφυγε. Έφυγε. Έτσι είναι οι μεγάλοι έρωτες, δοκιμάζονται. Ναι, αλλά ο δικός μας είχε ήδη δοκιμαστεί. Θέλεις τη μαμά. Ναι, είναι εκεί. Έλα, περίμενε. Φιλάκι από μένα, ε. Ναι. Έλα. Γεια, τι γίνεται. Όπως τα ξέρεις. Τίποτα δεν ξέρω. Ήρθες, είδες και έφυγες. Τι είδα. Εσύ ξέρεις τι είδες. Μου λείπεις. Μου λείπεις πάρα πολύ. Τόσο χάλια. Τόσο. Ξέρω, δεν μπορείς να μιλήσεις τώρα. Πάρε με κανένα τηλέφωνο αύριο. Εντάξει, θα πάρω. Γεια. Καληνύχτα. Τι έχει και είναι τόσο χάλια. Μήπως λέει. Εσύ θα βγεις. Όχι, βέβαια. Δεν μπορείς να φανταστείς τι μπορεί να σε θέλει. Ναι. Μπορεί και τίποτα, δεν το ξέρεις. Σου ζήτησε να βγείτε να φάτε για να κουβεντιάσετε και μπορεί να μην σε θέλει τίποτα. Γίνεται. Άλλο και το πω. Σ' αγαπάω πάρα πολύ. Ποιο? Το ξέρεις κιόλας. Να μου το θυμίζει συνέχεια γιατί το ξεχνάω.
Ελπίζω να μη σου έκανα χαλάστρα. Μπαρά. Δεν το λες με την καρδιά σου. Υποξίζεις εσύ τη λέει η καρδιά μου. Ευχαριστώ. Κάτι μου ψιθύρισε η μάνα σου. Τι πράγμα. Ότι είσαι με μια κοπέλα. Είμαι και. Πώς και. Έτσι το λες, είμαι και. Τόσο υπεράνω. Δεν είπα εγώ ότι είμαι υπεράνω. Τι θα πει υπεράνω. Όταν κανείς είναι ερωτευμένος. Έτσι σου είπε. Έτσι της φάνηκες. Δεν είσαι. Δεν ξέρω. Αυτές οι λέξεις για μένα είναι αέρας. Το είμαι ερωτευμένος. Όλα αυτά, οι αγάπες, οι έρωτες, τα λουλούδια. Τι δεν είναι αέρας, κατά τη γνώμη σου. Δεν περίμενα ότι εμείς οι δύο θα ανοίγαμε τέτοια κουβέντα. Γιατί. Ξέρω εγώ. Δεν με θεωρείς άξιο της εμπιστοσύνης σου. Αυτό είπα. Στη μητέρα σου τα είπες όλα. Δεν της είπα τίποτα. Έτυχε και με είδε. Μάλιστα. Έστω. Για την επαγγελματική της σταδιοδρομία μπορείς να μου μιλήσεις, μια και τα άλλα είναι αέρας. Ηθοποιός και μοντέλο. Τρανταχτά πράγματα. Δηλαδή. Εξώφυλλα, γυμνά, πασαρέλες. Ό,τι μισούσες όλη τη ζωή, έκλειτος βίαιος. Είπα εγώ ποτέ κάτι τέτοιο. Εσύ δεν είσαι της εσωστρέφειας των γραμμάτων και της ήσυχης ζωής. Είμαι. Αλλά αυτό δεν απαιτεί τίποτα. Ούτε είναι υποχρεωτικό επειδή ένας άνθρωπος είναι μοντέλο να κάνει όλα αυτά παράδειασης. Συνήθως. Αλλιώς δεν επιτυχάνει. Μοντέλο με το σταυρό στο χέρι δεν γίνεσαι. Αυτή τη δουλειά την κάνει μέχρι να αποφοιτήσει από τη σχολή και να βρει κάποια δουλειά στο θέατρο. Κατάλαβα. Έχεις ένα ύφος. Και ύστερα λες γιατί δεν σου μιλάω. Είναι λάθος να σου κουβεντιάζω αυτά που μου δίδαξαν τα 45 μου χρόνια. Έχεις κάνει διατριβή στα μοντέλα. Μπορεί. Να και κάτι που δεν ήξερα. Πολλά δεν ξέρεις. Δεν έχω καταλάβει που την πας την κουβέντα. Όπου βγει. Ας συνεχίσουμε λοιπόν, να δούμε που θα μας βγάλει. Χαίρομαι που είσαι μαχητής. Δεν αφήνεις τη μηχανή να πάει μαζί. Τι χρειάζομαι. Σε κατεβάζω εγώ το πρωί και την παίρνεις. Μα δεν πάω σπίτι. Αλλά. Έξω. Πού έξω. Δεν μου λες τι έχεις πάθει. Έχεις ραντεβού. Έχω. Με την. Ναι, με την. Γιατί όλη αυτή η ανάκριση. Ωραία. Επειδή βγήκαμε μαζί, είπα να πάμε δυο μας σπίτι να πιούμε ένα ουισκάκι. Δεν γίνεται. Θα γυρίσεις. Δεν ξέρω. Μπορεί και να μείνεις έξω. Ναι. Θέλω. Εσύ ποτέ κοιμάσαι. Όταν ειστάξω. Και δεν ειστάζεις ποτέ. Όχι και ποτέ. Έλα εδώ. Μάλιστα. Από την ημέρα που ήρθες. Μάλιστα.
Έχεις δει καμιά κοπέλα να έρχεται εδώ? Κοπέλα, τι κοπέλα? Νέα κοπέλα. Φίλη του Αλέξανδρου. Εκτός από την κυρία Νικόλ, τον κύριο Άρη, την κυρία Ισμήνη και το... Νέα κοπέλα εννοώ. Φίλη, όχι συγγενής. Νέα κοπέλα, όχι. Για θυμίσου καλύτερα. Μια ανώστημη, μελαχρινή, με ένα... Μελαχρινή, με ένα... Όχι, δεν θυμάμαι το ίδιο πράγμα. Εγώ άλλωστε είμαι συνέχεια στην κουζίνα. Είσαι πάντα στην πόρτα. Όταν έρχεστε. Έλα εδώ. Γιατί ταράζεις, ε? Δεν ταράζουμε, αλλά δεν τα μπορώ αυτά τα πράγματα, κύριε Παύλο μου. Ποια δεν μπορείς, να μου λες ψέματα? Να με ρωτάτε τέτοια πράγματα. Αφεντικό στο σπίτι μου δεν είμαι? Είσαστε. Θέλω να ξέρω ποιοι μπαινοβγαίνουν εν τη απουσία μου. Είσαι σίγουρη, λοιπόν? Μάλιστα. Αναστασία τη λένε? Όχι. Τι όχι? Όχι. Δεν ξέρω καμία κοπέλα. Φύγε, φύγε, φύγε! Μη, είμαι χάλια! Άναψε τι. Άναψε τι! Τρέπομαι, μωρέ! Είδες τι έκανες? Την είδατε? Μπήκε μπροστά για να μην τη δω. Καλά κούκλα, ε. Κυρία, τι είπε? Κυρία, κοιμάται. Πονάς! Θες να σου το κάνω? Κάντο. Ορίστε, δεν έχασες τίποτα. Αυτή την αηδία έκανες? Φεύγω. Μήνε. Πρέπει να πάω σπίτι. Γιατί? Γιατί πρέπει. Μη φύγεις.
Του μίλησες? Αναστασία, κάτι σε ρώτησα. Παίζεις με τα νεύρα μου, ε! Θα τους ξυπνήσεις όλους. Όλη την πολυκατοικία θα σκώσει το πόδι. Λέγε, τελειώσατε. Άφησέ με. Του μίλησες! Όχι! Ποιο κοροϊδεύεις, βε. Εμένα, βρωμοθήλικο. Πουτάνα, εμένα πας να δουλέψεις, λέγε. Πάμε! Σας παρακαλώ, αφήστε την. Δεν έχω τίποτα με εσάς, κύριε. Ηρεμήστε, σας παρακαλώ. Δούλεψε σε μένα και νομίζω πως θα δουλέψει και το γιο μου, έτσι. Λέγε! Σας συγκετεύω, κύριε Κυριαζή, σταματήστε. Αφήστε μας μόνος. Αν δεν ηρεμήσετε, δεν πρόκειται να σας αφήσουμε. Παρακάλεσα. Για δύο λεπτά, μόνος. Θα μ' αρέσει, μη φεύγει. Σας παρακαλώ. Ο άνθρωπος που θα δουλέψει εμένα δεν γεννήθηκε ακόμα. Θα σε λιώσω. Θα σε καταστρέψω. Θα το πληρώσει πολύ ακριβά όλο αυτό. Και με συγχωρείτε για την ενόχληση. Συγγνώμη. Στέλλα, καφέ. Μάλιστα. Μπορεί να διαφωνώ με τη χθεσινή του συμπεριφορά. Αλλά επί της ουσίας του δίνω δίκιο 100%. Δεν είναι λίγο να είσαι ερωτευμένος και να μάθεις ξαφνικά ότι η αγαπημένη σου τάχει με το γιο σου? Πώς να το κάνουμε? Δεν θα είχα γίνει όλα αυτά αν μ' είχε αφήσει να φύγω. Τρεις φορές του το είπα. Δεν ήμουν υποχρεωμένη να του πω και γιατί θέλω να χωρίσουμε. Αναστασία, όποιος θέλει να φύγει, φεύγει. Και αυτά που λες, εγώ τα ακούω. Τι έγινε? Πάλι μετός μου έρχεται. Στο σιδερένιο παιδάκι, τι έβαθες? Εγώ κάτι θα έφαγα, δηλητηρίαση. Αυτό το ατιμέλητο είναι αποτέλεσμα ψυχικής κοπόσεως ή νιου λουκ. Πάνω θέλω να μ' ακούς προσεκτικά. Θέλω εντός τριών ημερών, το αργότερο, η Αναστασία να μείνει χωρίς δουλειά. Και θέλω επίσης να χαλάς την ιστορία με τους Ιταλούς παραγωγούς. Στάσου, ρε εσύ. Όλες οι πόρτες κλειστές, όλες. Όσο κι αν κοστίζει αυτό. Είμαστε φίλοι, εντάξει. Ό,τι θέλεις είμαστε. Αυτό πρέπει να γίνει εξάπαντος. Το τι θα γίνει, άστο, το συζητάμε. Λέω, φίλοι είμαστε, έτσι δεν είναι? Έτσι. Ωραία. Τι νόημα έχει όλο αυτό που πας να κάνεις? Για μένα έχει. Είναι πουτάνα. Η Αναστασία. Μεγάλη. Μπορείς? Καμιά φωτογράφηση, κανένα διαφημιστικό, καμία επίδειξη. Πρέπει να πιάσω πολύ κόσμο. Βλέπεις τι θέλουν. Όλους. Έναν έναν. Να μην μπορεί να τρυπώσει από πουθενά. Τι έγινε?
εξαιρετικό. Δηλαδή είσαι έγκυος. Τι έγινε, του το πες. Μαζί είμαστε. Και? Αντρευόμαστε. Σοβαρά. Δεν χαίρεσαι. Χαίρομαι, ωραία. Πότε? Γρήγορα, σε κάμια εβδομάδα. Δηλαδή θα μετακομίσετε. Όχι μέχρι να γεννήσω. Εκεί που θα γεννήσει δεν μας πειράζει το μωρό. Δεν χωράμε, μωρέ Αναστασία. Πώς δεν χωράμε. Έλα. Ήρθες. Εσύ τι λες. Μπορώ να σου πω δύο λεπτά. Μήπως να τα αφήσω για κάποια άλλη στιγμή. Λέγε. Σε βλέπω που είσαι νεύρος. Πες τι θέλεις. Θέλω να φύγω μια εβδομάδα. Παντρεύεται μια φίλη μου σε ένα νησί και θέλω να πάω. Ποια φίλη σου παντρεύεται. Μία, δεν την ξέρεις. Και λοιπόν, εγώ τι πρέπει να κάνω. Θα μου δώσεις λεφτά. Εξετάζεις δεν έχεις σε 10 μέρες. Καλά σοβαρά το ρωτάς αυτό τώρα. Με εννιάρια σε όλα τα μαθήματα. Προμηνώς σου ακούμπησε μισό εκατομμύριο για τον εξοπλισμό. Και εσύ τα έχεις παρατήσει όλα και γκομενίζεις. Καθόλου δεν τα παράτησα. Να αφήσεις τους γάμους και τις διακοπές και να ολοκληρώσεις αυτό που ξεκίνησες. Μα τι λες τώρα. Άκουσες τη σούπα. Εγώ δεν τα βρίσκω στον δρόμο τα λεφτά. Δεν θες να δώσεις. Εντάξει. Δεν σε παρακαλάμε κιόλας. Έλα εδώ. Μην ψιθυρίζεις πίσω από την πλάτη μου γιατί δαιμονίζομαι. Είπα εντάξει, μη δίνεις.